Και πάλι μαζί, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξω μια νηστίσιμη σαλάτα με παντζάρια και πατάτες βραστές. Εδώ είναι 600 γραμμάρια, είναι 4 μέτρια παντζάρια και μισό κιλό πατατούλες. Έμπαιρνουμε πολύ μεγάλες για να ψήνονται και πιο εύκολα. Η σαλατίτσα μας θα περιλαμβάνει και έναν ωραίο πλυμμένο στραγγισμένο μαρούλι, λίγο κόλιανδρο, όσοι θέλουν βέβαια και τους αρέσει. Η κονσέρβα μας καλαμπόκι, είναι βρασμένο έτοιμο τούτο, είναι ευκολία. Ένα μέτριο γκρεμμυδάκι, το σκορδάκι έχει φρέσκους τώρα. Εμείς θα κόψουμε όσες κελίδες θέλουμε. Το ελαιόλαδο μας επίσης, το λεμονάκι μας, αλάτι και ξύδι. Ναι. Τώρα επειδή είναι νηστίσιμη δεν θα βάλουμε αυγά, αλλά άλλες εποχές μπορούμε να βράσουμε και 2-3 αυγά. Είναι εξαιρετική, είναι απίθανη. Μπορεί να βάλεις το πάτα, να βάλεις σαμπουράκι και ο καθένας περιορέξεως βάλει ό,τι θέλει. Ωραία. Και συνεχίζουμε με τη σαλάτα μας. Στην κατσαρόλα μου πρώτα θα βάλω, Μιχάλη μου, τα παντζάρια. Διότι θέλουν πιο πολύ ώρα να ψηθούν από τις πατατούλες μας. Κόβω από κάτω και από πάνω, το κόβω έτσι, πρέπει να είναι μπλεμμένα καθαρά και τους κάνω μια σχισμή έτσι σαν σταυρός. Και τα βάλω στην κατσαρόλα μου. Θα είναι γλυκιά του τα παντζάρια, διότι είναι πολλά κόκκινα. Από πάνω πονεί το φυλαράκι. Αφαιράς λοιπόν. Αφαιρώ να καθαρίσει το τούτο. πάνω και κάτω μέρος, λίγο. Ναι. Ως το μισό. Έτσι τα κάνει και πεθερά μου. Κόφκεις τα έτσι λίγο να πάει κάτω, να το βοηθήσει να ψηθεί κιόλας. Έχω προσθέσει κρύο νερό να τα καλύπτει. Επίσης θα βάλω και λίγο ξηράκι, ένα-δυο κουταλιές. Ναι. Δίνει ωραία γεύση. Ωραία. Βάλουμε λίγο ξηράκι. Ήδη ανάψαμε τη φωτιά μας και αλατάκι καμιά κουταλιά. Προσθέτεις σαλάτι. Ναι, από τώρα. Και να αρχίσουν να κοχλάσουν. Άρα θα βράσεις πρώτα τα παντζάρια. Θα βράσω, ναι, να μαλακώσουν κάπως, διότι το πατζάρι θέλει παραπάνω. Και θα μπει μετά και η πατάτα. Μετά από λίγο. Ναι, εν τω μεταξύ μπορείτε να τα βάλετε και ξέχωρα. Ναι, όποιος θέλει. Όποιος θέλει μπορεί να βάλει χωριστά τις πατάτες και χωριστά τα να τα βράσει χωριστά. Τα παντζάρια βράζουν και περιμένουμε για να βάλουμε και τις πατάτες. Έχει 20-25 λεπτά που έχουμε τα παντζάρια και βράζουν. Και θα ρίξουμε τις πατάτες μέσα τώρα. Ακόμα τα παντζάρια δεν έχουν ψηθεί. Δεν έχουν ψηθεί. Όμως μόλις ψηθούν οι πατατούλες μας θα τις βγάλω. Αν είναι έτοιμα και τα παντζάρια θα τα βγάλω. Διαφορετικά θα τα αφήσω ακόμα λίγο μέχρι να ψηθούν. Βέβαια, και να βγάλουμε κομμά. Αγαπητές φίλες και φίλοι, έχουν ψηθεί και οι πατατούλες μου. Να τις πέφτουν. Πέφτουν, είναι έτοιμες, να μην ανοίξουν. Είναι έτοιμες. Και τα παντζάρια. Και τα παντζάρια μας είναι έτοιμα. Εντάξει, είναι πιο. Αλλά είναι ψημένα. Πέφτουν. Είναι ψημένα. Είναι έτοιμα. Στα 25 λεπτά που κοχλούσα τα παντζάρια, έχω βάλει και τις πατατούλες μου και χρειάστηκε ακόμα 40 με 45 λεπτά να ψηθούν μαζί. Μάλιστα. Σύνολο δηλαδή σου πήρε 1 ώρα και 5, 1 ώρα και 10 το πολύ. Ωραία. Και τώρα θα τις ρίξω στο σουρωτήρι μου να κρυώσουν και θα φτιάξω τη σαλατίτσα μου. Να κρυώσουν και θα κόψουμε τη σαλατίτσα μας. Μάλιστα. Άρα θα περιμένουμε λίγο να κρυώσουν. Να μπορούμε να τα πιάσουμε. Ωραία. Πατάτα καυτή, πώς θα την πιάσεις. Σωστό. Όχι, είναι για σένα, Λεβέντη μου. Κάτσε φρόνιμος τώρα. Τι είναι, ποιο είναι το πρόβλημα σου. Πάμε και το Ρόκι. Άντε Ρίτς, προχωρούμε. Το μείγμα αυτό που θα περιχύσω από πάνω τη σαλάτα μου. Ναι. Έβαλα 4 κουταλιές ελαιόλαδο. Έχω σφίξει ένα μεγάλο λεμόνι. 2 κουταλιές ξύδι, αλάτι και τα σκορδάκια. Πόσα σκορδάκια? Έβαλα 2 σκελίδες, αλλά μεγάλες. Μάλιστα. Τούτο ο καθένας όσο θέλει. Αγαπητές φίλες και φίλοι μου, οι πατάτες και τα παντζάρια είναι για 2 μεγάλες πιατέλες. Εγώ θα ετοιμάσω την πρώτη τώρα. Έχω καθαρίσει τα 2 τα παντζάρια και τις 3 τις πατάτες. Πρώτα θα κόψω τα μαρουλάκια. Έμαθα και κόφκοντες λίγο μεγάλα κομμάτια. Θα κόψω και τον κολιάνδρο μου. Θα κόψουμε τις πατατούλες μας. Ψηθήκαν ωραία. Ναι. Πρέπει να προσέξουμε να μην μαλλιώσουν. Θα κόψω και τα παντζάρκα. Φετούλες. Και ο Ρόκης μες στα πόθηκια μου. Ωραία κόκκινα και πρέπει να είναι γλυκά πολύ. Και ψηθήκαν και ωραία. Έκανα την σαλάτα
Πριν ο κορονοϊός που ήρθαν οι εξαδέρφοι μου να κάνουμε τις φλαούνες. Ναι. Παναγία μου, ενθουσιαστήκα. Κάτω ρε. Άντε, προκομμένος είπαμε. Άντε, σε παρακαλώ. Ναι ρε παιδί μου. Τι είναι, πεινάσες? Φάες ρε. Κρεμμυδάκι. Κρεμμυδάκι, διάτσο ωραίο χρώμα Μιχάλη μου. Όσο θέλουμε. Τώρα για τις νηστείες είναι ότι πρέπει τούτη σαλάτουλα. Σε ταροπούλες μας Μιχάλη. Καλαμπόκι. Καλαμπόκι, δε τι ωραία που είναι. Και μερικές ελιές. Χιλιούδες. Και Μιχάλη μου, λάδι, λεμόνι, ξύδι, αλάτης, κορδάκια. Α, είναι... Ψιλοβρέχει, α, πιάσε βροχή. Τέλος Μαρτίου. Α, Μαγία μου. Α. Και καλή μας όρεξη, Μιχαλάκη μου. Μορφή. Ναι, πολύ ωραία. Εντάξει, εγκρίνεται. Εγκρίνεται. Με τη βροχούλα είναι ό,τι πρέπει. Νηστίσιμη σαλατούλα από την Ελίζα. Με πολύ αγάπη. Ο καθένας την εμπλουτίζει με ό,τι θέλει. Φτιάξτε την κι εσείς φίλοι και φίλες. Απολαύστε την. Γράψτε μας τα σχόλια σας και να είστε καλά. Κοιμάται ο Ρόκης σου. Απολαμβάνει τον πρωινό του ύπνο ο Ρόκης. Εψέσει τα ξενύχτης. Που η ώρα 2 που έφυγε. Ξύπνησε με ζευκάλα τον έξω. Και σήμερα κοιμάται. Κοφκεί ύπνους. Είχε δουλειές πολλές έψες, δεν ξέρω. Θέλει να φύγει. Εγουράντες φιλενάδες. Δεν ξέρω να μου κάνει. Ροτσέλο μου, όμορφε μου. Το ρεζουμάτε ρε. Δεν πειράζει, αρέσκει του.